Καναπές κρεβάτι ήμια. Ο καναπές κρεβάτι ήμια μετατρέπεται με μια απλή κίνηση σε μονό, διπλό, ημίδιπλο ή υπέρδιπλο αναπαυτικό κρεβάτι αναλόγως του στρώματος που θα επιλέξετε. Ο καναπές είναι δικιάς μας κατασκευής με τη μοναδική ποιότητα της Δέλτα Ραγιάδακος και μπορείτε να διαλέξετε από μια ευρεία γκάμα υφασμάτων και χρωμάτων καθώς και τις διαστάσεις που επιθυμείτε. Ο καναπές κρεβάτι ήμια είναι ένας καναπές με ιταλικό design όπου διαθέτει την καλύτερη ποιότητα της αγοράς και εργονομία. Ο ποιοτικός μηχανισμός ενιαίας κίνησης εξασφαλίζει ότι το κρεβάτι ανοίγει με ευκολία και ταχύτητα που ακόμα και ένα παιδί μπορεί να το ανοίξει. Η μετατροπή του καναπέ σε διπλό αναπαυτικό κρεβάτι γίνεται με μια απλή κίνηση. Τα μαξιλάρια της πλάτης και του καθίσματος είναι ενσωματωμένα στο μηχανισμό του καναπέ. Διαθέτει μηχανισμό προηγμένης τεχνολογίας που μας επιτρέπει να σας παρέχουμε στρώμα Ultra Latex υψηλής ποιότητας, πάχους 13 εκατοστά. Η δυνατότητα επιλογής των διαστάσεων αυτού του πτυσσόμενου καναπέ κρεβάτι σας εξασφαλίζει άνεση και καθημερινή χρήση στον ύπνο, καλύπτοντας τις ανάγκες μιας κανονικής κρεβατοκάμαρας ακόμα και για τους πιο μικρούς χώρους. Ο μηχανισμός είναι πολύ εύκολος στη χρήση. Με ένα τράβηγμα από την εσωτερική χειρολαβή που βρίσκεται στη μέση της πλάτης του καναπέ, το κρεβάτι ξεδιπλώνει προς τα έξω και είναι έτοιμο προς χρήση. Για να διευκολύνετε την καθημερινότητά σας, μπορείτε να το έχετε έτοιμο στρωμένο με το σεντόνι του. Και δεν σταματάμε εδώ. Ο καναπές κρεβάτι ήμια μπορεί να μετατραπεί σε γωνιακό καναπέ με τον ίδιο ακριβώς μηχανισμό, προσθέτοντας ένα ανάκλινδρο ή ένα γωνιακό καναπέ που στο κάτω μέρος του σας εξασφαλίζει έναν μεγάλο αποθηκευτικό χώρο. Τραβώντας προς τα πάνω τη λαβή που βρίσκεται στο κάτω μέρος του ανάκλινδρου ή στο κάτω μέρος του καθίσματος, ο μηχανισμός με πιστόνια αερίου κάνει το άνοιγμά του παιχνιδάκι. Επίσης, αποσπώνται με ευκολία όλα τα μέρη του καναπέ κρεβάτι για άνετη μεταφορά ή καθάρισμα. Ο καναπές και το κρεβάτι έρχονται στα μέτρα σας ανάλογα με τις ανάγκες σας. Για έξτρα άνεση και ωραίο ύπνο μπορείτε να διαλέξετε και το στρώμα Ultra Latex Memory με πάχος 16 εκατοστά. Επισκεφτείτε τον ιστότοπο μας. Καλέστε μας στο 210-2820-311. Επισκεφτείτε την πλούσια έκθεση μας στην οδό Αλέκου Παναγούλη 8, στη Νέα Ιωνία.